στη ρεβάνς του πρώτου αγώνα που και αυτός έληξε ισόπαλο. Συνδέσεις των δύο ομάδων για το Χαραβιακό Δημοφύλακας ομάδες. Δυνατό το πλάγιο μέσα στην περιοχή, διέχουν εκεί αμυντική. Είναι η κεφαλιά του κοντινός, ούτε και αυτό αποδεικνύεται από τις κινήσεις των παιχτών μέσα στο μουσικό χώρο. Γεμίζει μέσα στην περιοχή. Παπαδόπουλος. Και έχασε τη μεγάλη ευκαιρία ο Γιαννόπουλος. Η μπάλα έφτασε Λουκούμι από τις αποκρούσιμες κεφαλιά από τους παίκτες του Άρη Πετρούπολης. Ο Γιαννόπουλος βρέθηκε μόνος του. Προφανώς ευνηδιάστηκε και δεν περίμενε να φτάσει η μπάλα σε αυτό. Έτσι δεν έπιασε το σούτ όπως το ήθελε. Και έτσι χάθηκε πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Χαραβιακό να ανοίξει το σκορ μόλις το ξεκίνημα του παιχνιδιού, μόλις στο πρώτο λεπτό της αναμέτρησης. Έγινε από τον Παπαδόπουλο, το κολλητή του Χαραβιακού. Πολύ ωραία ο Ζούκας, κάποιον πειραζεί, βγαίνει πάλι σαν βέλος ανάμεσα στους κεντρικούς αμυντικούς. Ο Ζούκας πειραζεί σαν αυτό που έκανε ο Ζούκ. Μπήκε γρήγορα, πολύ γρήγορα μέσα στην περιοχή του Χαραβιακού ο Ζούκας. Πέρασε έτσι, έβρεξε αρκετό μεγάλο χώρο. Ο Μπίτιλης έξω από την περιοχή, προσπαθεί να περάσει τον αντίπαλο του Μπίτιλης. Είναι η πέναλτι ο διαιτητής, ο Μπίτιλης εκεί έγινε το μαρκάρισμα από τον Παναγιωτίδη. Λοιπόν στο δεύτερο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου ο Παναγιωτίδης έκανε το τάκλιν εκεί, ανατράπηκε ο παίχτης του... το πρώτο μάτς, 1-1 ή 2-2. Ανατράπηκε μας να εκτελέσει το πέναλτι, εκτελεί και στέλνει την μπάλα στη σωστή γωνία από αυτή που έδωσε ο γκολκίπερ κοντά δίπλα του αντίπαλου του Παπαδημητρίου. Η Ιαννής μπαίνει μέσα στην περιοχή, κάνει σέντα, δεν πρόλαβε εκεί, πάρα μόνο στην ο Βελγίου κάνει το σουτ και κόβει με το σώμα του αυτή τη φορά Παπαδία. Επέμβαση για τον τερματοφύλακα του Χαραβιακού. Μια δεύτερη κεφαλιά τώρα από τον Τσάτσα στο ίδιο λεπτό. Αυτά στο 24ο λεπτό η μπάλα ελάχιστα. Ο Μπίτιλης φεύγει πολύ ωραία τον αντίπαλο του, τον Παναγιωτίδη. Την Μπίτιλης κάνει το σουτ μέσα στην περιοχή. Μπίτιλης πάνω στη γραμμή. Αφήνει και απομακρύνει ο Γεωργίου, Παναγιώτης Γεωργίου. Το άνοιξε. Λοιπόν, φτάσαμε στη διαδικασία των πέναλτι όπως είχαμε εκτιμήσει ότι θα συμβεί και έτσι έγινε. Είτε να μας πει τα κοινότητα στις λεπτομέρειες. Στην κανονική διάρκεια έληξε ισόπαλο 1-1 και στην παράταση. Άρα λοιπόν πάμε στα πέναλτι. Πρώτη ετοιμάζει να εκτελέσει πέναλτι η ομάδα του Άρη Πετρούπολης με τον αρχηγό τον Παούλη. Σταθερό είναι. Για να δούμε λοιπόν ποια εξέλιξη θα έχει. Ο Παπαδόπουλος έχει θέσει κάτω από τα δοκάρια. Ο Παούλης ετοιμάζει να εκτελέσει το πέναλτι για τον Άρη Πετρούπολης και αποκλείει ο γκολκίπερ Παπαδόπουλος. Απέκτησε ο Παπαδόπουλος, εκτινάχθηκε στην γωνία του, στην αριστερή του γωνία Παπαδόπουλος και απέκτησε το πέναλτι που εκτέλεσε ο Παούλης του Άρη Πετρούπολης. Να λοιπόν που έκανε καλά τη δουλειά του γκολκίπερ Παπαδόπουλος σε αυτή τη φάση, έπεσε εκπληκτικά, εκτινάχθηκε και απέκτησε το πέναλτι που εκτέλεσε ο Παούλης. Τώρα ο Αναστασόπουλος του Χαραβιακού είναι αυτός που ετοιμάζει να εκτελέσει το πέναλτι για την φιλοξενούμενη ομάδα. Να δούμε αν θα πάρει το προβάδισμα σε αυτή τη διαδικασία. Ο Αναστασόπουλος, ο έμπειρος Αναστασόπουλος ετοιμάζεται να το εκτελέσει, ο οποίος είχε μάλιστα εκτελέσει σωστά το πέναλτι και στην κανονική διάρκεια του αγώνα με το οποίο έφερε το μάτς στα ίσια. Αναστασόπουλος ετοιμάζεται, παίρνει λίγα μέτρα φόρα, το εκτελεί και στέλνει μπάλα στα δίχτυα. Αναστασόπουλος λοιπόν δίνει το προβάδισμα για την ομάδα του Καραβιακού σε αυτή τη διαδικασία των πέναλτι. Το πιασε το πέναλτι του Παούρη, του αρχηγού του Άρη Πετρούπολης, ο γκολκίπερ Παπαδόπουλος. Να δούμε λοιπόν τώρα ποια θα είναι η συνέχεια. Το προβάδισμα λοιπόν για τον Καραβιακό σε αυτή τη διαδικασία. Τώρα παίρνει θέση το νούμερο 8 του Άρη Πετρούπολης, ο Δημήτρης ο Γεωργίου, για να εκτελέσει το πέναλτι για την γηπεδούχο ομάδα, το δεύτερο πέναλτι. Το νούμερο 8 λοιπόν, ο Δημήτρης Γεωργίου, το δεύτερο πέναλτι για τον Άρη Πετρούπολης. Γεωργίου παίρνει ελάχιστα μέτρα φορά αυτή φορά, σχεδόν καθόλου. Να δούμε ποια κατάληξη θα έχει το πέναλτι, το εκτελεί και στέλνει την μπάλα out. Στέλνει μπάλα out, άρα λοιπόν άσχημα τα πράγματα για τον Άρη Πετρούπολης που δεν ευτόχησαν οι παίκτες του στα δύο πρώτα πέναλτι. Στο δεύτερο μάλιστα ο Δημήτρης ο Γεωργίου έστειλε την μπάλα out. Και τώρα από την πλευρά του Χαραβιακού ετοιμάζεται να το εκτελέσει ο Μπιρμπίλης νομίζω. Ο Μπιρμπίλης σωστά τρέχει να πιάσει την μπάλα που έφυγε out στο προηγούμενο χτύπημα. Ο Μπιρμπίλης είναι αυτός που ετοιμάζει να εκτελέσει το πέναλτι και αν συμβεί αυτό θα έχει προβάδισμα 2 τερμάτων ο Χαραβιακός σε αυτή τη διαδικασία. Στα δύο πρώτα πέναλτι θα έχουν εκτελέσει και οι δύο ομάδες. Ο Μπιρμπίλης λοιπόν κάτι λέει εκεί στο διετή γρήμα
παίρνει θέση ο goalkeeper Τζαφάη. Ο Μπιρμπίλης ετοιμάζεται να το εκτελέσει, παίρνει λίγα μετραφόρα, Μπιρμπίλης εκτελεί και στέλνει στην άλλη γωνία παθήνοντας στον Μαυλίκα Τζαφάη την μπάλα. 0-2. Να λοιπόν, που από νωρίς παίρνει κεφάλι στα πέναλτι, θα έλεγα ο Χαραδιακός, αφού ευστόχησαν οι παίκτες του και στα δύο πέναλτι, ενώ αντιθέτως αστόχησαν και στα δύο πρώτα πέναλτι που εκτέλεσαν οι παίκτες του Άρη Πετρούπολης. Ίσως να είναι και καθοριστικό το πέναλτι που θα εκτελέσει τώρα ο Μπουφίδης του Άρη Πετρούπολης, ο αμυντικός της ομάδας, το τρίτο πέναλτι, γιατί αν δεν ευστοχίσει σε αυτό και στη συνέχεια ευστοχίσει ο παίκτης του Χαραδιακού που δεν εκτελέσει, τότε τελειώνουν τα πάντα. Ο Μπουφίδης εκτελεί και αυτό το αποκλείει ο goalkeeper Παπαδόπουλος. Να λοιπόν, ο Παπαδόπουλος απέκτησε τα πέναλτι και αποδεικνύεται σε μορφή του αγώνα σε αυτό το παιχνίδι. Είχε και εκπληκτικές αποκρίσεις και στον αγώνα. Ίσως να μην εισήγησε σωστά την μπάλα στον γκολ που να δέχτηκε. Βέβαια είχε και την πίεση του επιθετικού του Ζούκα. Να όμως που εδώ αποδεικνύει την κλάση του και καταφέρνει να αποκρίσει τα δύο πέναλτι που εκτέλεσαν οι παίχτες του Άρη Πετρούπολης. Λοιπόν, αν τώρα ο νούμερο 12 ο Ντακόβ ευστοχίσει στο πέναλτι που εκτελεί ο Χαραδιακός, τότε τελειώνουν τα πάντα στο παιχνίδι. Το εκτελεί το πέναλτι, απέξω αρχικά την μπάλα ο goalkeeper Τζαφάη, αλλά έφυγε από τα χέρια του κατέβει στα δίκτυα. Έτσι λοιπόν το 0-3 σε αυτό το παιχνίδι, στα πέναλτι στην διαδικασία. Στην κανονική του διάρκεια το μάτς έληξε ισόπαλο με σκορ 1-1. Στη διαδικασία του πέναλτι ευστόχησε σε όλα ο Χαραδιακός, ενώ το ίδιο δεν συνέβη από τους παίκτες του Άρη Πετρούπολης. Φινάλε πάντως στο παιχνίδι, αξίζουν συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες, παρουσίασαν ωραίο θέαμα, τα έδωσαν όλα για την πρόκληση στον τελικό αυτού του θεσμού, του ιστορικού θεσμού. Η πλάστικα έγινε προς την πλευρά του Χαραδιακού, ήταν αυτός που φάνηκε πιο έμπειρος στην διαδικασία του απέναντι. Ευστόχησαν σε όλα οι παίκτες του, αστόχησαν και στα τρία απέναντι οι παίκτες του Άρη Πετρούπολης. Για την ακρίβεια αποδείχθηκε ήρωα στο αγώνα ο τερματοφύλακας Παπαδόπουλος που απέκτησε δύο πέναλτι, το άλλο πέρασε out. Και έτσι λοιπόν η πρόκριση δίνεται στον Χαραδιακό που περνάει στην Χαραδιακός λοιπόν πέρα στο τελικό του κυπέλλου έξα, μου ευθόχηκαν οι παίκτες και στα τρία πέναλτι που εκτέλεσαν, ενώ στον αντίποδα οι παίκτες του Άρη Πετρούπολης δεν κατάφεραν να ευστοχίσουν σε κανένα από τα τρία πέναλτι που εκτέλεσαν. Μεγάλη πρόκριση πάντως για τον Χαραδιακό, σε ένα μάτς ψηφοφόρος, η ρόσκη ρουλέτα κρίθηκε και παρότι βρέθηκε πίσω στο σκορ, ο Χαραδιακός κατάφερε να το φέρει στα ίσια και να πάρει την πρόκριση στη διαδικασία των πέναλτι. Αυτά λοιπόν από τον δεύτερο ημιτελικό του κυπέλλου της ΕΦΣΑ ανάμεσα στον Άρη Πετρούπολης και στον Χαραδιακό που πήρε την πρόκριση στη διαδικασία των πέναλτι.